Μάσα Μιλισσάλα. Το έργο «Δεν πληρώνω, δεν πληρώνω» είναι μια εξαιρετική κομμωδία, μια ανατρεπτική πολιτική σάτυρα του σπουδαίου νομπελίστα Ιταλού συγγραφέα Ντάριο Φο, καθώς προκαλεί με ένα άφθονο γέλιο, αλλά ταυτόχρονα τυλίγει το θεατή να προβληματιστεί πάνω σε κάποια σοβαρά θέματα κοινωνικού περιεχομένου. Αποτέλεσε μια αιχμηρή ακτινογραφία της κοινωνικής κατάστασης της Ιταλίας στα μέσα της δεκαετίας του 70. 45 χρόνια μετά είναι επίκαιρο όσο ποτέ, καθώς προφητεύει όλες τις πλευρές της σημερινής παγκοσμιοποιημένης και βιομηχανικής δυτικής κοινωνίας, όπου το άτομο έχει χάσει πλέον οποιαδήποτε άλλη ταυτότητα πέραν αυτής του καταναλωτή. Η σημερινή πραγματικότητα που μας συνδυάζει, με τα παιχνίδια του κεφαλαίου και των ισχυρών να καταστρατηγούν τους κανόνες της τάξης και της ηθικής, αυτή η παράσταση έρχεται με τα άφθονα γέλια που προσφέρει ως αντίδοτο στη κρίση και ως ένα διάλειμμα στο καθημερινό αγώνα επιβίωσης. Η ανάγκη για γέλιο άλλωστε είναι επιτακτική όσο ποτέ άλλοτε. Έτσι, για να εξαρτήσουμε την αποκλειστική, οικονομική και κοινωνικοπολιτική πραγματικότητα. Ο Ντάριο Φο καταφέρνει χρησιμοποιώντας τον διαφορετικό του χιούμορ αλλά και τη δικαστική ανελαίτη σάτυρά του να αναδείξει την τραγωδία του σύγχρονου ανθρώπου, να φέρει στο προσκήνιο τα διλήμματα ανάμεσα στην ηθική και στον συμβιβασμό, τη συνείδηση και την ανάγκη. Το μεγαλύτερο στοίχημα όμως της παράστασης είναι μέσω κωμικών στοιχείων και ανατροπών και προσφέρει γέλιο και να προβληματίσει για την πρωτοφανή βαρβαρότητα μιας αβίωτης πλέον καθημερινής πραγματικότητας. Στις εικόνες καλή σας ψυχολογία και σας παρακαλούμε θερμά να επαναρμοδίσετε το κινητό σας. Σας ευχαριστούμε από τον πατέρα και τον χρόνο που μας διαθέσετε. Πού το έκανε κάτι τέτοιο. Και άμα χάσει το παιδί, τι θα κάνεις.
για να πούμε και εσένα. Πρώτη φορά που έχεις τη συμποντρεμένη. Μια γελάρα. Δηλαδή, δεν θα πεις πως είναι έγκυο. Είναι το λιγότερο πράγμα που να στείλει μια παντρεμένη γυναίκα. Αλλά από πότε είναι έγκυο. Την προηγούμενη γενική στην εκκλησία δεν το και δεν φάνηκε. Άμα το σκεφτείς, από την περασμένη Κυριακή, έχει περάσει μια εβδομάδα. Κοίτα, σε παρακαλώ, όχι τέτοια αστεία. Μπορεί να με βλάκας, αλλά όχι και με έτοιμη αυτό το σημείο. Απ' την άλλη με τον άντρα της, το λέει και κάθε μέρα στο εργοστάσιο. Και μου τα λέω, δεν έχω και τη γυναίκα. Αυτό το πρόβλημα. Είναι μερικά πράγματα. Γιατί δεν λέγονται, μα είσαι χαζή. Τον πειράζει να πει πως η γυναίκα του είναι έγκυο. Είναι ντροπή να έχεις ένα παιδί. Μπορεί να μην το ξέρει. Κι άλλο δεν ξέρει πώς θα σου το πει. Πώς δεν το ξέρει. Μπορεί η Μαργαρίτα να μην θέλει να το πει. Τι θα πει δεν θέλεις να το πει. Δεν είστε το Παπαδρουίτη. Δεν θα σπάει σε όλες τις βλακίες του και η οικονομική κρίση έγινε. Και δεν είναι και μια παιδιά και άσε. Την ανάγκασε να φέρει το χάπι. Ωραία, αν αυτή έπαιρνε το χάπι. Πώς έμεινε εκεί. Έλα και εσύ κατηγορείς. Μπορεί το χάπι να μην επέτρεψε. Μα τι λες. Τι λέω. Λέω το χάπι δεν επέτρεψε. Γιατί δεν το έπαιρνε. Τι έχεις μες στο μυαλό σου. Το χάπι που δεν το παίρνει και δεν κάνει τίποτα. Αυτή η κυρία είναι αμυνών και ο λέει που δεν έχει πάρει ιδέα. Τι σημαίνει που δεν πάρω ανάποδες. Ασκρόνα. Θέλω να πεις, ασκόνουσα. Έφυγε τη μιλάρα σε φάση ξανά. Ώστε να μην θυμάει χωρίς κομμάτι. Ώστε που εγώ σήμερα της το είπα. Δεν θα το φάω. Είστε τρελοί. Θέλεις να χάσεις το παιδί. Με αυτά που κάνεις θα το σκοτώσεις. Σε πασιάζω γρήγορα. Για να μας απολύσουν για τα δουλειά. Γράψους. Καλά έκανα. Ναι. Μου αξίζει κάτι. Βεβαίως. Και την άλλη μέρα η Μαργαρίτα στο ψιό. Και πλό! Μια χιλιάρα! Πίσω αγκαλιάζει, αλλά δεν είναι πέ. Και την είπα, άμα σου πει κάτι ο Μήνης, θα το γράψεις. Ή άμα πρέπει να έχουμε πει δυο λογάκια του πλάτη. Αυτά καλά έκανα. Βεβαίως. Μου αξίζει κάτι. Βεβαίως. Αλλά τώρα γιατί θα γράψεις. Πού να άρχισα. Δεν θα έχουμε μαζί σου, όχι. Θα έχουμε αυτό που έγινε στο εργοστάσιο. Τι έγινε. Να, την ώρα του μεσημεριανού, 4-5 εξαρτηρωμένοι εργάτες άρχισαν να φωνάζουν ότι το φαΐ ήταν σκατά, αηδία και τέτοια. Ενώ αντίθετα ήταν και έχουμε εξαιρετικό. Και εγώ το προτείνεις. Όχι τα πράγματα σκατά. Αλλά κάθε μέρα είναι σίγουρα το θυμήθηκα. Δεν χρειάζεται να πάνε, δεν χρειάζεται να πάνε όλοι αυτοί οι εργάτες να κάνουν αυτή τη φασαρία. Ποιο είμαστε, 4-5 με την ψυχή. Α, ναι, στην αρχή. Αλλά μετά που πάγανε και έφυγαν. Χωρίς να πληρώσουν. Γιατί. Γιατί. Να, λέω σαν τους 4-5. Α, ναι, γιατί. Ακόμα και η Επιτροπή του Εργοστασίου. Που τουλάχιστον αυτό θα πρέπει να δίνει το καλό παράδειγμα. Όχι να συμμαχούν με τους εξτρεμιστές. Τι τα πράγματα που γίνονται. Α, δεν σου τελείωσα. Σχολάω και παίρνω το τραμ για να γυρίσω πίσω. Περνάω από το σούπερ μάρκετ της γειτονιάς και εκεί βλέπω ένα φούρνο γυναίκες να φύρουν στο σούπερ μάρκετ. Φορτωμένες πράγματα. Ρωτάνε εργάτη δίπλα μου, διότι αυτές τα πλήρωσα, όσο αυτές είχαν υπολογίσει. Κατάλαβες. Τι είχε αυτές. Να, λέω σαν τους 4-5 που είπες πριν. Α, ναι. Κακοποίησαν μάλιστα και τον διευθυντή. Το σούπερ μάρκετ τι σου πει. Και τους. Από μόνο που το προσεχίσω. Εγώ το πιστεύω. Αυτοί οι ορκισμένοι προβοκάτορες, αυτοί οι λούπε του διαβόλου, παίζουν το παιχνίδι των αφεντικών και μετά διαδίδουν ότι εμείς οι εργάτες είμαστε τα κατακάτια της κοινωνίας. Τι εργάτες, συνέχισε το σούπερ μάρκετ. Αλλά είναι άντρες με ένα σπίτι και κάνουν πως δεν καταλαβαίνουν. Διαβάζουν εφημερίδα τα πόδια. Αντί να τις σπάσουν στο κεφάλι μία-μία εξακολουθείς με τα πράγματα. Γιατί αν η δικιά μου η γυναίκα έκανε κάτι τέτοιο, θα την έβαζα να φάει το κουτάκι της κονσέρβας μαζί με το κλειδάκι που την ανοίγουνε. Και μη διανοητικό το μοίρα μου, ότι πήρε μισοτιμή
κλεμμένα, έσπρωνα κουτάκια μου. Εγώ, Εσύ ξέρω. Θα με πάρεις από εκεί και θα κυλήσεις κασέλας. όχι, κάτι χειρότερο. Θα πάρω τα μπουκαλάκια μου και θα φύγω. Ή μάλλον, πρώτα θα συσπάσω το ξύλο και μετά θα σε πιάσει. Για να σου πω πιο γράψα. Αν ξέρεις ότι εγώ, για εγώ οι γυναίκες που θα προσπαθούν σοφείς της πείνας. Παρά να το σπίτι, μην νόμιμα πληρωμένα πράγματα, σε πολύ γελασμένο. Για να το αφήνεις, η πόρτα ανοιχτή, η ισχύα ανοιχτή και το συγκεκριμένο. Ακριβώς, μπράβο. Και εγώ το προτιμώ. Δεν μου λες, μιας και μιλάμε για φαΐ, τι έχει για βραδινό, γιατί μόλις η φασαρία αλλά δεν έφαγα τίποτα. Για πες, τι έχει. Κρέας στο μπάστο και σε τέτοια κάτω. Ορίστε, Α, είναι τέλειο. πού περιμένεις. Εγώ κολλά. Έχεις πάρει το στο σούπερ μάρκετ. Όχι, Έτσι. Έχεις μια που του πράξεις. όχι. Είμαστε χειρότεροι από το πόλεμο. Έλα τώρα, μην υπερβάλλουμε, χειρότερα και από τον πόλεμο. Αλλά τέλος πάντων, εγώ δεν έπεσα ακόμα να είμαι σκύλος και αρνούμε. Αρνούμε να πω αυτές τις πλακίες. Αρνείς όσο θες. Τι σκύλος δεν είσαι. Σαν. Ας πέσεις καλά δεν είσαι στο βλέπω. Αλλά είναι πραγματικά είμαστε πολύ χειρότεροι. Κοίτα, εντάξει, σύμφωνα. Αλλά την βάζεις εσύ αυτή την ιδέα. Εγώ θα πιω ένα κουτζάρι κάλα. Μου ακεί. Α, αλλά δεν έχει. Πώς δεν έχει. Μπερδευτεί, ναι. Πήγε με προβοκάτορες. Έχει το κάτω μαθάκι. Αλλά, ισοκλεμμένο, ισοτιμής. Μου, πολύ βαρύ. Ήθελες να πάρω τα πράγματα. Όχι. Ωραία. Και τώρα τι πίνεις. Για πες, έχει τίποτε άλλο. Μπορώ να σου κάνω σουπίτσα. Από τι. Από καραμπούνι και καναρίνια. Καραφούνια καναρίνια. Α, είναι ό,τι πρέπει για το διαβίτη. Μα δεν έχω διαβήτη. Άσε παρακαλώ τώρα, εγώ με κάνει φίλοι. Μετά με κάνει καναρίνι. Τι άλλο. Πού και πού να πεις ακόμα. Όπου δεν μ' άρεσε. Η Μιγέλα, παιδί μου, το κάνει κάθε μέρα σαν να δεν είσαι. Ναι, και μεγαλώνουν τα φτερά. Ναι. Κοροϊδεύεις. Όλο τέτοια κάνεις. Και τι έχουν αυτά μέσα. Καναβούρ και καναρίνια, δεν κατάλαβες. Καναβούρ θα έχουμε. Για καναρίνια. Και ποια είναι η σπεσιαλιτέ τους. Η καναβουράς. Η οποία γίνεται από κεφάλια πινελιού. Βάλια πινελιού. Α, ναι, ψημένα. Πάρα πολύ ωραία. Έφερε μας καλά. Κατάλαβα. Μια χαρά. Πού πας. Κάτω στο εστιατόριο. Πας και φάω κάτι. Με ήρθα. Α, ναι, δεν θα το σου κάτι. Α, ναι, ναι. Μετά, Εγώ δεν έγινα στο πίσω, τότε, αλλά έχω να πληρώσω το πιτονί. Μήπως θα με έχω πέρα τα Κοιτάζει παγιά. μόνο τώρα. Α, το σκέφτομαι. Δεν θα κάνεις. Θα κάτσεις εδώ πέρα. Θα διαβάσεις την εφημερίδα σου Πασάς. Και εγώ θα δώσω μαργαρίτα που έχει ψωνίσει και θα σου τα κοπήσει. οκ. Αλλά μην φέρεις τίποτα στον Ελλήνη στα κεφάλια. Θα φέρω τα πόδια. Λέγε. Αλλά εγώ έχω μια πείνα, δεν υπολογίζεται. Κοίτα ρε που πάω το φωτμά σου. Γέλα. Νίκη. Και. Όχι. Εντάξει, δεν είναι κράσιμο. Σαν μαρμελάδα από νεφράου ζώου. Τηγανιμένα στελά του σκουφί μπακαλιάρου και... Α, το παξίνησε. Πραγματικά οι σκύλοι πρέπει να είναι καθυστερημένοι για να τρώνε τέτοιες βλακίες. Θέλω τώρα που μάθω. Γιατί ο Σταυρός λεμόνι για να πούμε τη χολέρα. Τι
τώρα υπερβολικό? Όχι, η γυναίκα μου δεν κάνει τέτοια πράγματα, είναι αντίθεση του λεξιές. Από πήρε κουνέλι σε κεφάλια. Μένα, δεν ψημένα. Άσχετο δεν έφυγα το σπίτι, είχε να ξεπαστώσει μια φίλη του. Όχι να την ξεφουσκώσει, να την ξεπαστώσει. Να της βάλει το κορσέ γιατί δεν έπαιρε το πάτιο, ο Λουίτς δεν το ήξερε. Πράγματι είναι αστυνομικός έλεγχος. Και έπρεπε τόσο παρά που θέλουν να πάνε αμεσπίσει σπίτι. Ας έρθουν εδώ πέρα και να τους περιλάβω. Εδώ έχουμε καλωστημένη προποκάτια. Ποιος είναι? Ανοίξτε, αστυνομία! Για να μου φέρετε έχουμε παραπάνω. Τι σας θέλατε? Κάνουμε έρευνα από αυτό το σπίτι. Μάκη το ένταξε. Ψάχνουμε το σπίτι. Τι την ψάχνετε? Όπως ξέρετε, σήμερα κάποιες γυναίκες και κάποιοι άντρες πήγανε στο σούπερ μάρκετ, πήραν κάποια πράγματα και δεν τα πήραν στην τελική τη στιγμή. Και εμείς τώρα ψάχνουμε τα πρώτα. Και σας περνά από το μυαλό ότι εγώ θα μπορούσα να είμαι κλέφτης. Αγαπητέ, δεν τελειώσετε εδώ. Εσείς τώρα και πέρα πάρτε το ποστέλ. Όχι, εκτελέστε τις εντολές, εκτελέστε. Αλλά σας προειδοποιώ, αυτό που κάνετε είναι προβοκάτσια. Δεν θα έρθει, δεν έχουμε να φάμε τίποτα και επιθέλουμε της πείνας, μας κορυδεύετε από πάνω. Ξέρετε τι έχω να φάω εγώ? Πάει για σκυλιά την κάτω έχω να φάω. Τι! Σοβαρά, μυρίστε. Μυρίστε την πρόοδο. Και ξέρετε γιατί? Γιατί όλα εδώ αυτή είναι ένα κεφάλι. Πού είναι λίγο το κεφάλι? Και εμείς δεν μπορούμε. Αλήθεια πέρα αυτά τα πράγματα. Με τόσο όριο. Αλλά σοβαρά. Γιατί όσα πάνε στο λεγόνι, όχι. Όχι, το θυμάστε. Κάθε καλό στην ησυχιαλγία. Όχι, Χριστό! Δεν κάνουμε το αυτό. Α, καταλαβαίνω. Το είπα ότι εσείς θα θέλετε μια ωραία καλοπρόσωπα. Είναι καναρίνι. Να με κορίνεις. Όχι, βέβαια, δύο λιρέτες το κιλό. Κοντρός και κιλαϊτάς. Αγαπητέ μου, βλέπω ότι περνάτε απέσια. Αλλά κι εμείς δεν τα πάμε καλύτερα. Κακιά η γυναίκα μου με έναν στόχο πώς θα τα βγάλει πέρα. Να πω την αλήθεια, καταλαβαίνω τις γυναίκες που θα βγάλουν στο σημερό. Τους δίνετε δίκιο. Αγαπητέ μου, τα βλέπω και χαρακτώ. Στην παιδιά των από πάνω, μόνο ένα μπορεί να πάρει. Είναι όλα τρεις. Αστυνόμος δεν είστε? Φυσικά. Ωραία. Και είναι τώρα κατά σαν να μιλάτε κοντά μας αστυνομικός έτσι. Ξέρετε πώς μιλάτε? Σαν εξτρεμιστή. Τι εξτρεμιστής κύριε. Σας είπα, τα βλέπω και χαρακτώ. Όλοι μας περνάνε σαν μια διπλή μάζα ηλικίων που μέρα στην είπα, εμπρός, κρατήστε, να δώσεις ένα βιώσιο, κάνει αισθητικά σου νόμι, όχι στη γωνία σου. Κύριε Αστυνομέ, Να εξελικήσατε, σας προλάβω. Αλλά με το κόμμα λέει πως εσείς παιδιά του λαού, όπως και εμείς εμάς. Κάπου πίσω, όλοι ψάχνουν στάσιμο. Τι έγινε το αφεντικό. Με συγχωρείτε, αυτό έχει γραφεί την άποψη για την αστυνομία. Γιατί μπήκατε? Μα τι έκανατε, ποιος διαλέγει εδώ πέρα. Διαλέγετε εσείς αυτούς να ηγείτε για αυτό. Όχι, αλλά δεν είχαμε να το αφήσουμε τίποτα άλλο. Είδατε, κι εγώ, το μόνο που είχε μείνει ήταν γύρω να προσθέσω, ήταν γύρω στη δουλειά. Εντάξει, τι να σας πω τώρα. Όμως, σαν εσάς, δεν σκέφτονται όλοι. Μερικοί την έχουν καλά στην αστυνομία. Ναι, φυσικά. Αυτή που ξέρει κάτι, δεν το παγάνα. Πιστεύω πολύ, πιστεύω. Λοιπόν, αλλά να σας πω κάτι. Παρά όλα αυτά η αστυνομία είναι χρήσιμη. Δεν μπορεί να κάνει ο καθένας ό,τι του κατέβει. Να πάει να κλέψει στους σούπερ μάρκετ και να πληρώνει όσους θέλει. Οι νόμοι είναι νόμοι, πρέπει να τηρούνται. Ναι, και όταν είναι μια αυτή, κάνει να μπορεί να κάνει στις κλέφτες. Τότε έχουμε την Βουλή, τα κόμματα, τις επερωτήσεις. Μόνο έτσι μπορούν να αναθεωρηθούν οι νόμοι. Και έτσι να θεωρείς αγαπητέ μου, με κορυδεύετε. Τόσα χρόνια τα θέσαμε περίπου περιμένει. Και τι, τα πέρα, μόνο και άλλο του περίπου και της βενζίνης. Πράγματι, ούτε εμένα μ' άρεσε αυτό. Τι χρώμα. Έχετε δίκιο. Είναι επανάσταση. Μπορούμε να την κάνουμε μόνο μαζί. Σαν αυτιά. Αλλά, λέμε, Α, είστε πολύ ωραίος. Πρώτα παριστάνετε το μαγικό και μετά μόλις θα παρέχετε τα πράγματα,
καπελάκι σας και μετά αστυνομικός. Έχετε δίκιο. Μέχρι τώρα είμαι θεός χώρος στη φλιαρία. Στη φλιαρία. Ο φτωχός δόκτωρ που έπρεπε να γίνει αστυνομικός γιατί δεν είχε άλλη επιλογή. Να σας πω κάτι. Φυσικά και να μεταναστεύσετε. Φυσικά και να γίνουν σκουπιδιάρες, όπως τόσοι άλλοι άνθρωποι στη χώρα μας. Αυτό θα ήταν αξιοπρεπή στάση. Γιατί να σας πω κάτι. Όλα τα υπόλοιπα είναι δικαιολογίες ανθρώπων που δεν θέλουν να ριζοκινδυνεύσουν. Και που ξέρετε, να μπορεί αύριο μεθαύριο να συναντηθούμε. Ότι το εργοστάσιο που θα φέρετε απερουφιαγά. Έχετε δίκιο. Εσείς που ξέρετε όμως ότι μπορεί να ακούσετε ότι οι αστυνομικοί αρνήθηκαν να ξυλοφορτώσουν εργάτες κατά το ίδιο κάποιου επιχειρηματία. Πολύ ωραίο το τελευταίο, θα το κρατήσω. Αλλά βλέπετε ποιον πιθανό είναι να δω τον Πάπα να δείχνει εδώ πέρα ντυμένος στην διάρκεια. Αγαπητέ, ο καιρός αλλάζει και μάλιστα πολύ γρήγορα. Και αν αλλάξει, ζήτω που έκανε. Δεν πάει. Τι φεύγετε, παπά δεν θα φύγετε καθόλου. Δεν αντέξατε το σπίτι. Αυτό είναι προσβολή. Να, κοιτάξτε, κάτω το κρεβάτι, με τουλάπα, αχωρικένια. Για ποιο λόγο, για να βρω τροφή για λουλούδια ή ψάρι τροφή για να χοντρίνει την πέστο. Είναι τζάμπα όπως αγαπητέ. Να, γυράς που έχει καστούμενο. Βάλτε ένα κόκκινο αστυνομικό. Τα βάστα. Τώρα το κατάλαβα. Ήτανε προβοκάτορας. Ήθελα να με κάνει να κελαγήσω εμπρός στο σούπερ μάρκετ. Η αστυνομία αρχίζει επανάσταση. Α, και εγώ θα το έκανα. Έπρεπε, ερυθρές ταξιαρχίες συλλαμβάνεσαι. Πού έχεις τον εισαγγελέα που απήγαγες. Αλλά όχι. Γιατί ο χώρακας δεν τα κάνει να σου. Τρώει μόνο καλοκαιρί. Μόνο καραμπούρι τρώει. Ήταν εδώ. Ποιοι? Δεν έμαθες τι έγινε. Σε αυτή τη σπίτια. Το ξέρω. Κατασχέσανε το κόσμο τα πράγματα. Βέβαια. Άμα αυτό και άλλο πότε τρώνε μαζί, το πω αυτό ξέρω. Ναι, όμως κατασχέσανε και πράγματα που δεν είναι πληρωμένα. Και έτσι πάει. Κοντά στο ξερό, θα κάνει και το πληρώνουμε. Εγώ έτσι ξέρω. Πάω το δικά σας. Μα σου λέω, πριν από λίγο, ήταν σε εμάς και δεν έγινε τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα. Έχουμε τίποτα? Όχι. Αλλά αν το ξέρεις, μερικές φορές σίγουρα σου δεν έχεις τίποτα. Παίρνεις το σπίτι σου, θα πας να κάνεις το κρεβάτι για να σε ανακοπήσουμε. Αυτό είναι υπερβολικό. Τι λες τώρα? Ναι, δεν θυμάστε τι πήγαμε με τους χρόνους. Που πήγαμε μέσα στο σπίτι του και βάλει όλα να κάνουμε το κρεβάτι και να το ανακοπήσουμε. Δηλαδή εσύ λες τώρα ότι κάτω το κρεβάτι θα μας έρθουν στα δυο μερίδες και μακαρόνια. Όχι καλέ. Όχι έτσι κι εσύ, υπερβάλλεις δηλαδή. Έχεις σπίτι για να ελέγξεις. Όχι, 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 όχι. Τι είναι? Εσύ που λέω στα μαξιλάρια με τα χρωμόκερα σου. Τώρα που πας, Εσύ θα πας να ρίξεις τη Μαργαρίτα και εγώ θα κοιτάξω. τι, πού είναι η Μαργαρίτα? Τι να να περιμένει έξω? Κύριε των δυνάμεων. Μαργαρίτα, πού είσαι? Η Καρκόμηρη πήγανε μέσα στο σπίτι της και... Έχω γράψει! Πάτα γαϊδούρια! Γιατί? Πού η πάσταρτη! Ας! Καημένη! Καλά έκανες που την έφερες εδώ πέρα. Έλα Μαργαρίτα, πάλι.
έχουμε καλό ερώτημα. Και γιατί δεν την ηλιοσιάτης και να έχει καλό ερώτημα. Για μένα. Α, ναι. Γιατί δεν το ήξερε. Είναι δικαιολογία. Φεύγει, μας πήρετε ένα τσπ, πάτε κανόνες. Μας καστρώνετε, πάτε δηλώσει. Και να έχουμε και ένα πάπα, φάρα το κεφάλι μας, να μας λέει, άμα χάσετε, θα πέσει σπίτι. Ας αφήσουμε τον παπά έξω από αυτό. Το κόμμα και στο όνειρά της σπάει τα λεφτά. Σαν να μην έκανε πιτά την Κυριακή από τον Άγιο Πέτρο. Αμαρτάνετε, αμαρτάνετε. Ναι, από το ότι είναι η Μαργαρίτα. Σένα από πότε είναι η Μαργαρίτα. Αν είναι μόνο 5 μήνες παντρεμένοι με τον Λουίτζο. Μήπως είσαι ένας περιτάτος στο πράγμα. Όχι. Αλλά αν ο Λουίτζο μου είπε ότι την πρώτη νύχτα που κάνουν κοιμηθήκανε πρώτη φορά μαζί. Σιγά μωρέ, μην τα λες το πρώτο τυχόντα. Άρα παρακαλώ, εγώ δεν είμαι πρώτος τυχόντας. Και μου καλύτερος του φίλους. Μου τα διηγεί όλα με λεπτομέρειες και μου ζητάει συμβουλές. Γιατί θα με καλύτερο και μου κάποια πέρα. Εσύ είναι. Ανοίξει τα αστυνομία. Πάλι. Καλησπέρα και πάλι. Ποιος εγώ? Α, νόμιζα πως σας φέραμε προηγούμενο. Ποιος εγώ? Ο αστυνόμος που δεν μας φάει. Όχι, είμαστε σημαντικός καρabινέρης. Πρέπει να ψάχνετε και μουστάκης. Τι δεν θέλατε. Κάνουμε έρευνα και ψάχνουμε το σπίτι. Πάλι δεν χρειάζεται. Ο συνάδελφος του έκανε φίλο του έρωτα. Αυτό δεν έχει καμία σημασία. Είμαστε πιο διαφορετικά από αυτό. Α, ωραία. Τότε θα έρθει και η Υπουργέ να ελέγξει, θα έρθει και η Στρατό να ελέγξει, θα έρθει και το Λιμπερικό να ελέγξει. Κατάλαβα. Πώς θα πήρετε. Μας έχει δηλώσει. Προκαλεί. Είστε εκεί, να σου πω κάτι. Ο καθένας. Εμείς, αυτό είναι το καλό. Εσείς, σταμάτε εσύ. Εσείς, δεν λέω και δεν γινόμαστε εσείς. Αλλά έχετε και πότε να ελέγξετε τους άλλους. Και μας πετάγει τα σπίτια μας. Όχι, γλυκά μου. Μην τους το λέτε. Για αυτούς δεν είναι ευχάριστο. Α, πείτε της κύριε Καραπινιέρο, ότι παρεθήκατε να σας δεχούνε μια τυφλή μάζα ηλικίων που με ένα στήριγμα εμπρός, θα βγήσετε, θα δώσετε, μάρσα να βιώσετε. Για να έχετε δική σου γνώμη, πού στη γωνία σου. Πώς το αυτό? Τι λέω, ότι δεν είστε παιδιά του λόγου που είναι το κάτω κόμμα, αλλά είστε σειράκι των αφεντικών. Τι καστική τι είναι αυτό, α, καταλάβατε. Χειροπέδες γιατί. Ποιήθησε ευχές. Πρώτον, είναι αληθές, δεν το νούμερο. Δεύτερον, δεν είναι δικό μου. Ο συνάδελφός σας το είπε. Ποιος συνάδελφος? Αν έλεγε εμείς, εννοούσε τους αστυνόμους, τους καραμπινιέρους. Α, ώστε έτσι, αυτή της αστυνομίας νιώθουν σαμπάρες. Ναι. Καλά, προσέξτε να δείτε. Άπα, πόσο ανεξάρτητα είναι τα ανεξάρτητα σώματα. Πολύ ανεξάρτητα είναι. Είναι πολύ ανεξάρτητα. Πιάσανε πόνι! Το περιπολικό! Βασικά! Καθίστε λίγο, δεν πιάσανε. Δεν πάμε το περιπολικό. Με τι λέτε, θα σας πεθάνει εδώ. Ενώ να πάω στο περιπολικό, και πώς θα σας πει τα περιπολικό. Μα δεν έχετε ακούσει την περμουτήρα. Δηλαδή, τόσο πολύ δεν έχω να κάνει. Νομίζω αγαπητοί μου φάσκετε από την πνευματική πείνα. Να τα λέμε μόνο που θα το πει. Πριν 5 μήνες είμαι στη γυναικολογική κλινική του Λάρου Πείρα. Τι, Παίρνει μια γυναίκα, 2 παιδίνες, που δεν μπορεί να κρατήσει, το πάνω στην άλλη, πού μπορεί να το κρατήσει, τι κοινάει ποτέ. στην κοιλιά, το κουτεύει, το και μετά από 4 μήνες, γίνεται όμως πηγές σαν ψάρι. Ναι, Κάτι που ζητάει εδώ πέρα. το ψάρι. Το έχω και μόνο. Ένα μωρό, 2 ημέρα, από 2 μήνες. Πάντως, εγώ την καημένη καταλαβαίνω. Δεν θα ήθελα να δώσω κανένα.
πως όταν έρθει από τη δουλειά δεν τους έχει ξαφνικά και ο πατέρας, θα τα πειράξει. Αποκλείεται. Οπότε εγώ θα πρέπει να τον εισάγω. Θα αρχίσω από τον Πάπα. Αγαπητοί εξωάδελφοι, τα λοιπά. Τι μύριζε έτσι? Σαν ξύδι. Όχι σαν σαλαμούρα. Δεν το ξέρω πως πριν γεννηθούμε κολυμπάμε στη σαλαμούρα με ελιές. Ελιές. Σαλαμούρα. Από το σελάτο, πήγαξε το ελιά. Ας ελπίσουμε ότι όλα θα πάνε καλά. Ποια ελιά? Αν η πρόλευση του δεν ήταν τόσο παράξενη, δεν έχω. Είναι αμαρτία. Εσύ θα περιμένεις εδώ ακριβώς τον Λουίτζι. Δεν μαγειρεύω κάποια καναπουρόσουκα. Δεν το λέω έτσι. Θα βάλω ένα λίγο λεμονάκι, ένα κρεμμυδάκι. Ούτε λεμονάκι, ούτε κρεμμυδάκι. Βάλε τα κονελίδια στη φάλια να σε δω. Σαν τη μάλιστα του παραμυθιού που μαγειρεύει το βοδάρι. Και μόλις το πάω θα γίνω στους 7 άλλους. Ο ψυχοροπολιτής. Καλά ρε τι ψήφα την πλαμμένη σαν μία. Μην ανοίξουμε τον μονοπολιτή του γκάζι. Είναι επικίνδυνος. Άσε πολύ ξεποπλής και τις μπαταρίες. Επιτρέπετε, είναι καλή. Γεια σου ρε Λουίς. Πώς θα το πέρα τελικά όλα, κάτα το λίγο του. Γεια σου παπά, τι θα πω πέρα. Η γυναίκα σου πριν από 10 λεπτά τότε με την Αντωνία άρχισε. Ωραία, πού πήγουν. Γυναικείες δουλειές. Δουλειές πρέπει να διαφέρουν με όλους γυναίκες. Εμάς μόνο οι αδερφές. Τι θα πει να με ενδιαφέρει. Εμένα με ενδιαφέρει να με ενδιαφέρει. Θέλω να μάθω τη γυναίκα. Αφού σου παίρνει ενδιαφέρον, γιατί δεν έφυγες κρεβάτι 2 μήνες πριν. Κρεβάτι. Τι κρεβάτι. Δίκινο, τι να σου πω. Να το κάνω εγώ τι το κρεβάτι. Αν βέβαια, οι γυναίκες πρέπει να το κάνουν. Κάνουμε ένα μαζί τους, πάρτε. Τους καστρώνουμε, τους δίνουμε το μισό, του λέτε, βολέψτε. Αυτές μετά να πάνε το παιδί στο άσυλο, αυτές να το ξαναπάνε. Ξέρω, έχεις δίκιο στο κάνει. Αλλά παιδιά μου, τι σχέση έχουν αυτά με το Μαργαρίτες εξαφανίζεται. Και εγώ σαν ηλίθιος κάποιον με ψάχνω. Γιατί τι να σε πείσεις ο Μαργαρίτες. Εσύ δεν ήταν να γίνεις το βράδυ. Πώς και τόσο νωρίς. Αποκλείσεις εδώ πέρα. Θα καταλάβεις. Αυτοί οι κερατάδες που μας αυξήσανε τα εισιτήρια 30%. Και εσείς οι εργάτες αποκλείσατε το τρένο. Ακριβώς. Δείξαμε το σύνολο, δείξαμε όλοι κάτω. Μπλοκάραμε όλες τις συνανέρες. Ακόμα και πρέπει και το παγίδι. Έπρεπε να άκουσα την αρχή στα μάτια. Πώς είχαν εκπλήξει από το παγόδι. Μιλάμε για κανονικό παγίδι. Ωραία γιορτή. Τι επιχείρηση. Να σου πω εγώ το πιστεύω. Όλα αυτά είναι ενέργειες εξτρεμιστών που θέλουν να παίξουν το παιχνίδι της αντίδρασης. Πώς θα μπορείτε να το πω. Ναι. Έχεις πολύ μεγάλο δίκιο. Αν το βλέπω. Και το είπα και στους άλλους. Είναι μεγάλη δουλειά που κάνουμε. Δεν πρέπει να το πούμε την άφηση με τίποτα. Κοίτα ρε ιδεολογία. Αφού ζητήσαμε την άψη. Ναι, δεν πρέπει να την πούμε. Γιατί καθημερινά εμείς εργαζόμαστε στην αρχή του σηκωνόμαστε χρόνο. Και γι' αυτό δεν θέλεις πάντα δύο ώρες τα πόδια. Δεν με ρωτάει τα ιδέα με τον ιδαπλήσω. Μία. Μεγάλη. Εσύ. Ποια άλλο θα σε μίλησε. Ένα αστυνομικό χωρίς μουστάκι που μοιάζει με έναν καραπινιέρο με μουστάκι. Ένα μαγωγικό αστυνόμο που μιλάει εξαγριεμένα και συνείδητα, σαν εσένα. Πού θες μόνο να τον ξέρω, εγώ τι είμαι. Πάω να δω. Α, καλά, είσαι να πας στο φόνο, καλά.
γράφει. Τζοβάνι, δεν μου λες. Αυτό το πράγμα τι είναι. Δεν είναι όμως. Πες μου και δεν έπρεπε να το φάω. Με συγχωρείς μωρέ, αλλά τι νούσα. Γιατί έπρεπε να πάρω μέσα και λεμόνι. Δεν ξέρω, αλλά είσαι σίγουρη. Ναι, παιδί μου, εκεί βάζει και εσύ. Το παίρνουμε αργότερα. Είναι καλύτερο για να το σώπα. Είδα χρυσόψαρα. Μη μου το άρεσε. Είναι Ξέρεις αυτό. Μια συντάκη βάζα. θα είπε σκυλάκι για καρδιά. Αλήθεια, δεν μας τα φώνηκα. Βλέπεις είμαι ένας εκκεντρικός. Ένας καραφάπα. Θέλω τέτοιο. Λοιπόν, δοκίμασε διάφορα που πάμε. Άτρε. Δοκίμασε αυτό. Δοκίμασε, θα δεις. Τι να σου πω, έτσι και έτσι. Καλαμπούρια και κανένα με κουνελίσει κεφάλια. Φαΐ και καναρίνια και κουνελίσει κεφάλια. Την ούληση. Ρεβιζιονιστική. Ονομάζεται. Σούπα, πάπα και λίπτια. Τι να σου πω. Καναμπούρια είναι κάτι σιώμορες. Άντε. Από καλαμπούρια. Τι σημαίνει. Άκουσα το πουλάκι κάτι θα δω καλύτερο είναι. Άρα, είναι και ευκαιρία. Άντε μιλάτε. Δεν έπρεπε να πω λόγω την έφαγα. Τι γεύση. Τι νοσηλή. Πες μου και δεν έπρεπε να τη φάω. Δεν μου άρεσε πώς θα δω. Όλα εντάξει. Βρούς. Απρέπει. Τι αμέσως που είσαι. Να μας πάρεις την ελιά της γυναίκας σου. Το φάει το αγένει του παιδιού σου. Φάω την ελιά της γυναίκας. Τρελός το μας. Γιατί δεν ξέρεις τι είναι οι άνθρωποι. Θα έπρεπε. Τι δεν ξέρεις καθόλου. Σαμούρα. Όχι. Ούτε ναι. Έλα εδώ κάτω να στα πάω να κεράσει. Λοιπόν, έλα να στα πω πώς δουλεύει. Πίσω από την αρχή. Ο Πάπας, ο Παυλάκης. Ο Τζοβάνι, είμαι πολύ κουρασμένος. Σύνεχε. Αυτά που λες δεν βγάζουν νόημα. Λες και εσύ αυτά που δεν βγάζεις. Αλλά και τι να πω, ρε Τζοβάνι. Ούτως ή άλλως αυτό που ζούμε είναι μια σκατοζωή. Εδώ και μια ζωή. Είμαστε καλύτερα από πριν. Ένα σπίτι το έχουμε όλοι. Άλλοι έχουν ψυγείο, τηλεόραση, Αμάξι, ωραία, γιατί να το κάνω από το αμάξι το ψυγείο και την τηλεόραση. Όταν να πάρει αυτή, θα ιδιάζει για τη ζωή που κάνει. Μία δουλειά, κάνει την αφαίρεση, ένα και σηκώσει. συγχώρεση, χτύπημα, συγχώρεση, χτύπημα, συγχώρεση, χτύπημα, συγχώρεση, χτύπημα, συγχώρεση. Άσε, θα τρελαθώ, άσε. Είναι να ξερνάς. Πραγματικά. Άσε, είναι να τρελαίνεσαι. Σου έχουν μολύνει τα πάντα, παιδί. Σου μολύνανε τα ποτάμια, τη θάλασσα, ακόμα και τη σχέση με τον κόσμο που χάσει. Το νερό κάπου με τη γυναίκα σου. Να, καλή ώρα το φάει που τρως. Όχι, ρε, και το φάει που τρως. Για να μπορώ στο δελιάσιμη. Όλα που θέλω στο συνόδο. Απολύσεις, τρομοκρατία, εργατικά δυστυχήματα. Άσε το πάνω. Η τράπεζα που έχει ονομάσει τα εκατομμύρια θα λύνει. Πες και το άλλο. Μας έχει δείξει από το πρωί μέχρι το βράδυ κάθε Κυριακή. Αυτό δεν σου πιάσει μπροστά σου. Άστα. Να είστε αγαπημένοι μεταξύ σας. Είμαστε όλοι παιδιά του Θεού. Το Κύριε πλούσιο. Κύριος πλούσιο. Άστα. Αυτός είναι. Το είχα ακούσει πριν από λίγο. Δεν είναι κάποιος που δεν το πάω. Πώς πήρε με τον Πάπα να μην είναι. Αυτό. Για την γυναίκα σου. Και τι σχέση η γυναίκα μου μαζί με τον Πάπα. Δεν ξέρω. Τώρα συνέβησε. Θα μου πεις όμως. Αν έδινες περισσότερη σημασία σε αυτά που ονειρεύει τη γυναίκα σου κάθε βράδυ, Πάπα,
Παίρνει το χάπι. Μόνο το κάνω σήμερα, ήρθα δεν το παίρνω. Και γιατί δεν του παίρνει το χάπι? Γιατί σου έτσι ένα κουσούρι και δεν μπορεί να κάνει παιδιά. Τώρα δεν θυμάμαι πώς το λέει. Το ανανέω. Εσύ έτσι. Εγώ το κουσούρι. Στο μυαλό. Στο μυαλό, Ναι, αυτή η γυναίκα σου μια χαρά μπορεί να κάνει παιδιά. Μπορεί να κάνει κιόλας. Μπορεί να σε κάνει τώρα στη γυναίκα μου μωρό. Ναι, μα σου λέω. Έφυγε πριν από 10 λεπτά με την Αντωνία για να πάνε στην κλινική. Θα κάνει κοιτάβη. Τι πάσκανε. Μετά που ήρθε η Αντωνία και την ξεφάσκησε, και βουλά! Και έγινε άλλη να πει πώς. Μα πες μου στα ήρθα με κοροϊδεύει. Περνά το νερό. Αφού σου λέω, πότε θα αναγεννήσει εδώ πέρα. Όταν ξαναγεννήσει θα τελειώσει εδώ πέρα. Ναι, αφού σπάσα τα νερά και τα μάθησα εγώ. Έσπασα νερά και στα μάτια. Δεν πάμε καθόλου καλά σήμερα. Νερά να πούμε στη λαγαμούρα. Πελέτε, σαν και αυτή που έφυγε. Δηλαδή να τα δώσω και αυτή που έφυγε όταν έγινα τη γυναίκα. Τι σου λέω τόση ώρα. Παιδί μου θες να με τρελάνεις. Σου περνά το μυαλό. Σου λέω έφυγα πριν από 10 λεπτά και κλινική. Σε ποια κλινική. Δεν τα ξέρω. Αντρίγει, δεν τα ξέρω που είναι. Από το πήγαινε πήγα στο νοσοκομείο που να το παιδί να γεννηθεί στα μάξι. Με τις ελιές μαζί. Όσο πάνε, τα νεύρα μου δεν είναι καθόλου καλά σήμερα. Ή θα μου πεις τα αλήθεια που είναι η γυναίκα μου, ή θα σώζεται κανένα. Όχι, δεν θα είναι. Για ηρέμηση. Θα προσπαθήσω να φιληθώ. Άντε, με το πάσο σου, δεν καίγεται κανείς. Θυμήθηκες όμως. Θυμήθηκα. Είναι στο κέντρο, όσο επεξάρτηση το άλλο. Στο γυναικολογικό. Στο γυναικολογικό κέντρο. Α, ναι, αφού εκεί πέρα θα μεταμοσχεύσεις. Ούτε αυτό ξέρεις ρε. Α, πρέπει. Πέρασε πολύ ξανά. Κύριε Μαρτινό. Λοιπόν, άκουσα τι γίνεται. Είναι ένα μάτι μοξουμόνο. Βάζουμε εκεί τη γυναίκα που μπορεί να κρατήσει παιδιά και ξέρουν εκεί και αυτή που δεν γίνεται. Άλλο τη αστυνομία, παίρνουν το παιδί από τη δουλειά, κάνει το λόγο τη δουλειά. Και του παίρνουν τα παιδιά, ράβουνε, μετά από 3 μήνες του ρύθμου, τη γυναίκα όμορφη και βγαίνει. Σαν ψάρι. Με μένα δεν με ενδιαφέρει καθόλου πράγματα. Ούτε για την μεταμόσχευση, ούτε για την. Εγώ θέλω να μάθω να πάει αυτή που είναι η γυναίκα. Το είπα στην κλινική. Ωραία, έχεις κάποιο τηλεφωνικό κατάλογο εδώ. Να παίρνω σε πλήτη που είναι εδώ πέρα. Συνέχισε την ηρωνία σου, συνέχισε. Ναι, εκεί πάνω που θα να το πάρει. Εκεί σίγουρα δεν υπάρχει. Τηλέφωνο και οι άνθρωποι θα είναι σταθερά. Σωστά. Πάμε κάτω. Μόνο κάτσε θυμήθηκα. Ο γυναικολόγος είναι στην Ιγουάρνα. Στην Ιγουάρνα, ναι. Μα η Ιγουάρνα βρίσκεται στην άλλη άκρη της πόλης. Δεν θα είναι καμία 20 χιλιόμετρα. Και γιατί δεν είναι τόσο μακριά. Βρες του το είπα πρέπει να. Μόνο εκεί πέρα θα το μεταμοσχεύσει. Παίρνω μια γυναίκα που τυχαίναν εκεί, όπως η Αντωνία, που σίγουρα θα θελήσει να γίνει θετή μητέρα. Άπαπα! Ελεύθερη δίθυτη καστρωμένη θα συγκυρίσει. Έλα πάμε. Άπαπα! Εγώ την κοιτάω έτσι. Εγώ που σε άκουσα πάλι με τις τρελές ιδέες. Βέβαια, και εσύ η ίδια της υπότης. Εγώ, είδες που φτάσαμε, μωρέ. Είδες που καταλήξαμε. Πολύ θα πεις τώρα γιατί τη μοιάζεις. Από μια ώρα στα νοσοκομεία είναι μόνο φρέσκες. Είναι παιδιά, ξέρετε κάτι. Η φίλη μου δεν έχεις το μωρό. Εγώ με κάνει εμείς. Και μετά με ρωτάς γιατί κρινιάζω, κοπέλα μου. Να γιατί κρινιάζω. Κι άμα δεν ήταν η δική μας. Κι άμα μας πεφόλευε στην αστυνομία. Μου λες τι θα γινόταν τότε. Κι
Τι είναι πάλι. Ο ίδιος θα φέρει μόνο πρόσωπα. Πώς καλέ. Αυτό τον άνθρωπο, ο Τζοβάνι. Αυτό τον άνθρωπο και να μην το πιστέψει. Δηλαδή εδώ εκεί πέρα είναι ένα πρόσωπο. Αντωνία μου, τα νεύρα μου τα σπάσουν. Εγώ αυτά θέλω να βγάλω. Θα τα βγάλεις. Πότε. Θα πάμε έτσι, μια κουμπούλα πρέπει να φερώσουμε. Δεν είναι κάτι κόκκι, γιατί είναι στραβή το πολύ. Εσύ τώρα θα πατήσεις τα κάποια κομπλίτσα. Κάτσε, περίμενε. Ποια από το πουλο. Σήμερα μικρές γραμμές. Είναι πολύ ωραία και θα κάνεις ρέι. Γιατί θα κάνουμε τώρα εκεί. Θα πάμε εκεί πέρα και θα αφήσουμε τα πράγματα για να μην καταλάβουμε. Ποιοι. Χρειάζεται. Εσύ πας να σου πες να τους πας. Εγώ δεν έρχομαι μαζί σου γιατί με έχεις χαστονεί. Ναι. Καλά. Είσαι μαζί. Με είπε χαζή. Εσύ που είσαι ξύπνια, για πες μου τι θα πω στον άντρα μου όταν με δει χωρίς πετάκι και χωρίς κυλίτσα. Είναι εύκολο. Αναγωγάστε. Να το κάνει. Αχα. Εγώ σε ήρθε μέρα θα το βάσει. Έχουμε ακούσει κάθε μέρα το πάπα να σου μιλάει. Κοροϊδεύει και το πάω. Σιγά παρά αυτός λίγες φορές σου προφέρει. Δεν μπορώ να πω. Λοιπόν, εσύ θα κάτσεις εδώ να προσέχεις το σούπα. Να προσέχεις το σούπα. Τι όλα θα γίνεις στο τέλος. Τι με έκανε. Θα πήρω μόνο. Όχι. Γιατί τα παίρνεις όλο να πας τσουκ και θα ρωτάς. Όχι. Γιατί το βλέπεις αυτό και απέναντι. Περιπολικό. Περιβολικά. Περιμένει μια ηλίθεια. Να πάει με τις σακούλες του σούπερ μάρκετ και να την προσευχιάσει. Αχ, τώρα τι κάνω εδώ. Τώρα πώς να το πω μαζί σου. Μήπως να πεις. Να το πω, Να το πάμε. Το περιμένει την αγωνία. Μόνο τα μικρότερα κάμερα. Και όταν βρέχει, κάτω και τα μικρά. Πρέπει πάθαμε. Δεν είναι. Εσύ παρόλα αυτά βλέπω όμως έχεις ώρες δουλειές εγκαστικά. Εγώ, τα πόδια μου έχουν σκάσει στα γέλια. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Πήγαινε στο λεωφορείο. Πήγαινε στο σταθμό του τραμ. Πάρνα όλα τα νοσοκομεία για να μας πούνε το εξής. Οι γυναίκες δεν είναι εδώ. Και ρωτάω ο Λουίτζης. Χρειαζόταν να κάνουμε όλο αυτό το ποδαρόδρομο ό,τι θα μπορούσαμε να έκαμε πέρα τηλέφωνο. Με αυτή την τεχνοκρατησία να κρατήσουμε ένα στο τηλέφωνο, πώς να έχεις εμπιστοσύνη σε κάποιον. Δεν με νοιάζει καθόλου. Ωραία. Πού πας τώρα Θα πάλι. πάω σπίτι μου. Θα μου κόψουν μία ώρα από τη δουλειά. Έλα. Άντε πώς θα έρθει το λεωφορείο. Άντε βρε. Να χάσουμε μια ώρα το μεροκάματο. Όπα. Σαν να μου ακούγεται κάτι. Κοίτα ρε, καθυστερημένα τα δρομολόγια των λεωφορείων. Όπα. Τζοβάνι, για κοίτα λίγο εκεί κάτω. Τι έγινε εκεί κάτω. Αχ, τρέχα. Άπα τα άτομα σε λίγο λεωφορείο. Εκεί κάτω είναι ένα φορτηγό. Όχι, είναι Είναι δύο. Έχουνε τρακάρει. Άπα, επόμενο ήταν στο
Περνάσμα και παμ! Άπα, Πίσω, πίσω! Κάντε σπράκη! ποπα. Μπορείτε αυτό, δεν πέρα καταφέρετε. Να. Ο κύριος Συνόμος. Χαίρομαι που με θυμάστε. Πώς είστε. Βλέπετε που συναντιόμαστε στις πιο δύσκολες περιστάσεις. Μια που είμαστε όλοι γνωστοί. Άντε, πάτε να φέρει τώρα. Για τα σακιά. Ναι, ναι. Κάτω. Για πείτε ρε κύριε αστυνόμου, τι έχουν αυτά μέσα. Υποτίθεται ό,τι λέει τα φορτηγά. Σόδα λέει εκεί, κάθε άλλο παρασόδα. Ζάχαρη. Έχετε εδώ πέρα αυτό ζάχαρη. Πράγματι, έχει ζάχαρη. Αφού την προσμποτρίνει με Είναι ζάχαρη και μέλι, θα καρπούσε του Βαγγέλη. δεν μου λέτε, για πού πήγε να το μαγαζί τα σακιά. Εύκολο, για κάποιες ευρωπαϊκές χώρες. Δεν μου λέτε, τώρα τι θα γίνει με τα σακιά. Θα σε κάνεις όλες. Όχι τα σακιά, ζάχαρη. Εγώ ξέρω τι χρειάζομαι και εγώ. Μα, Και η μόνη μου δουλειά είναι να αποκαταστήσω την κυκλοφορία στον τόπο του δυστυχήματος. Τώρα αυτά τι θα γίνουνε. Λυπάμαι. κοίτα ρε. Κοίτα ρε τι φεύγω. Τώρα που λες τα καλά. Εμείς δεν είμαστε στα καλά. Μα ώρες τι σακιά. Από εκείνο που καλήσουμε στα τέλα φρεπών. Μπορώ να σου πω κάτι. Τώρα που τα βλέπετε αυτά, έτσι μου ήρθε να πω εγώ μέσα από το σπίτι. Αχ, και δεν τα πει στο ίδιο κόλπο αυτούς τους μισότερους και τους τεμπέληδες. Αυτοί δεν είναι καν εργάτες. Λούπε. Σκυλολόιπα παιδί. Σκυλολόιπα παιδί. Δεν είμαστε καθόλου στα καλά μας. Μίλησε και ο ίδιος της εργασίας, παιδιά, εδώ πέρα. Ώστε οι άνθρωποι που κάτω περνούν πάνω. Εσύ δεν πήγα να τρέχεις ποτέ. Απεργώ. Όταν είναι απαραίτητο. Εγώ δεν κλέβω πράγματα που ανήκουν σε άλλους. Που ανήκουν σε άλλους, ναι, γιατί παρακαλώ αυτό. Ποιος έκατσε και εργάστηκε σκληρά προκειμένου να γίνουν αυτά. Ποιος ξόδεψε ατελείωτες ώρες από τη ζωή του. Εμείς. Και στο τέλος έρχεται πάντα ένα έξυπνο αφεντικό και μας τα πλασάνει αδικά. Μωρά το παιδί. Α, ωραίος. Επειδή ζούμε να δεις έναν κόσμο κλεφταράδων και απατεώνων, πρέπει και εμείς να γίνουμε απατεώνες και κλέφτες. Να σου πω κάτι. Είμαι πολύ περήφανος που είμαι μαλάκας σε έναν κόσμο κλεφταράδων και απατεώνων. Μην ανησυχείς, το ξέρω αυτό. Βλακία και τα υπάνια πάνε μαζί. Είσαι καραφτά για μένα. Όσοι και δεν ήταν εκεί κάτω. Τι κάνεις εδώ. Μας μιλάς. Τίποτα. Μόνο που φορτωθήκαμε σαν τα γαϊδούρια, όπως βλέπετε, για να σώσουμε την πατρίδα μας. Αυτό πρέπει να πεις βρε. Μήπως το πουλάτε, σαν το βλέπετε. Όχι δεν κλέβω. Βοηθάμε στον αστυνόμο. Ποιος. Εκεί που είναι στον τόπο του δυστυχήματος. Α, καλά σε. Να βλέπεις. Όχι, μην τα κάνετε. Ναι. Δεν ξέρω τι πάει. Περιμένετε να σκεφτώ. Κάτσε εδώ. Μην τα αγγίσεις το που και. Και συνάδελφε. Μαρά, μία λέει, μία ξέρει. Όπως το στρατό ένα πράγμα του μέσα από τα σύστατα. Παλιά μου, να λέει καλό χαρακτήρα. Όχι, ξάδικα. Αυτός είναι που πήγε τη γυναίκα στο νοσοκομείο. Ναι, με τις παραφορές και τους έλεγες, βέβαια. Αυτό. Ναι. Κοίτα να δεις πώς τελικά μπορεί να σταθούν εκεί. Α, Τζοβάνι, τώρα πρέπει να σου πω κάτι πολύ σημαντικό. Άκουσα πριν από λίγες μέρες να λένε στο εργοστάσιο πως από εδώ και σένα θα δουλεύουμε και 26.000 αγάπες. Μόνο 26 την εβδομάδα. Και σε λίγο θα κλείσει τη στο εργοστάσιο. Γιατί αυτό, αφού η επιχείρηση τα πάει θαυμάσια. Έχουμε παραγγελίες και το τέλος του άλλου Οι κόσμου. παραγγελίες τους μεταφέρουν ποσό. Λένε πως αν παραδείγματος χάρη, έτσι, μεταφέρουμε την επιχείρηση στην Ινδία, θα κερδίσουμε πάρα πολλά χρήματα. Και αν πάμε στην Βραζιλία, θα κερδίσουμε στα τάλικα. Γιατί εκεί εμείς είναι φαμιλία, έτσι. Δεν είναι μόνο αυτό. Εκεί πέρα έχουν φασιστική κυβέρνηση που ειδιά την κοινωνική ειρήνη τάση σε σχάρι. Εκεί πέρα υπάρχει να μην πάνε. Οι άνθρωποι δεν απαγούν ποτέ. Το κυριότερο αυτό είναι η κυβέρνηση ενδιαφέρεται να του Πάρε το ανοσοκή, φέρω και το άλλο. Φεύγουμε, πληρώνουμε τους εαυτούς μας. Και δεν μου λες, τι απέγινε η περηφάνεια του να είσαι μαράτας.
Κάποια στιγμή ξυπνάνε το καράβι. Άντε πάμε. Τι κάνετε εκεί, σταματήστε ρε σπουργολό. Πυροβόλα ρε, πυροβόλα. Κάνε ό,τι να κάνει και μετά θα είναι πολιτά. Μην ανησυχείς. Ακόμη 100 μέτρα και το ξεφύγαμε. Τώρα με ησύχασε. Ένα περιπολικό είναι μπροστά στο σπίτι μου. Μόλις φύγει, πήγαμε μέσα. Τζοβάνι, κοίτα λίγο κάτω και τις δύο γυναίκες. Οι δικές μας δεν είναι. Όχι ρε, δεν είναι. Ναι, βρε, αυτές είναι, δεν. Όχι ρε, Βρε, αυτές είναι, δεν. πες μου γιατί. Είναι ενέργειος, πρώτον. Πάνε στο σπίτι σας, δεύτερον. Ωραία. Και οι δύο είναι έγκυοι. Δες καλύτερα. Όπως το κλείπανα. Ακριβώς. Αμάν αυτές τις υποθέσεις. Κάτσε κάτω. Γιατί Η Έρους είναι πίσω από το σπίτι ότι μας παραμονεύει. θα στρίψουν από εκεί και να το ξεφύγουμε να είναι τρέχα. Όλοι κλέψαμε από μαύρο και να τρέξει. Ψάχνεις τώρα. δεύτερο πράγμα. Μέσα από το κουστάρι βγαίνει το συμποσχεμάτο στην εδάφυλλα.
Το τρίτο. Μέσα από το κήπο με το τριαντάφυλλο, ένα μωρό. 10 μηνών θα ήταν. Αγοράκι, κοριτσάκι. Αγοράκι. Τελειώσαμε. Να τη ζήσει. Να τη ζήσει, να τη ζήσει. Έτσι από τότε τιμούμε την Αγία Ιταλία τέτοιες μέρες. Με την τιμή σας άρεσε αυτός που πήγαμε. Μάλιστα. Τι κάνετε τη δουλειά σας, τι έχει. Ένα πρόβλημα. Και στην τελική, γιατί μου μιλάτε έτσι. Δεν μας πιστεύετε. Όχι. Δηλαδή, δεν φοβάστε το χάμα. Όχι.
θα γίνει. Αν προσπαθήσω να ανοίξει την πόρτα από τον νόμο. Πριν από λίγο το γόνατο και είμαστε και πότε την άκουσα στον νόμο. Τρέξαμε στην ιερέστη. Πες την Μαργαρίτα τέστα. Το πάτε τους κλέφτες. Και τώρα μπορεί να μπουν μέσα του πραγματικοί κλέφτες. Δεν γίνεται. Δεν είναι αξίζει πράγμα να ξέρει. Ακούς εκεί να τα παιδιά σου. Μπορείς να σταματήσεις να μάθεις την κρίνια σου όλη την ημέρα. Δεν έχω κάπου τα προβλήματα, δεν έχω τα μεγαλύτερο φωνάρι. Ωμα, τώρα το θυμήθηκα. Έλα πες. Τα κλειδιά μου είναι στο κουμπί του γιου σου. Έλα, μα δεν κάνεις. Θα πάω. Θέλω τα υπόθεση. Έλα. Όχι. Γιατί ο καραπινιάς θα είναι ακριβώς μπροστά από την πόρτα μου και δεν μας περιμένει. Ποιος καραπινιάρας μου λέει καημένη. Αυτός θα έρθει τι να περιμένει τόση ώρα. Αυτός είναι φτηνότερος και από σκυλί. Πυροβολεί κιόλας. Δεν το ξέρει τίποτα να πας τα φωτή μπροστά από την πόρτα μόνο του ζωή. Ας καλύτερα να σου πω μετά να σου παράγγειλες στο σπίτι. Σιγά μου το γράμμα. Άσε. Τι φυλακές. Και μπήκα σε όλα αυτή τη φασαρία μαζί σου δηλαδή. Κάποιον ακούω να έρθει. Κάποιον ακούς να έρχεται. Ναι. Μα ποιος θα είναι τώρα, εσύ δεν με προμάνεις, αποκλείεσαι. Πρέπει να πεις, όλοι να είναι παιδιά, όλοι από το Με συγχωρείτε! Ποιος καραπινιέρας μου έβασες, δεν κάνεις δουλειά. Εσύ το που φέρετε δεν είναι αυτό. Αποκλείεται, πώς θα με. Μα δεν έχω πώς μοιάζεσαι. Μοιάζεσαι με έναν αστυνόμο χωρίς μουστάκι. Και εκείνο μια μέρα καραπινιέρο με μουστάκι. Μα εδώ δεν είμαι αστυνομικός. Δεν είμαι αστυνομικός. Από τα μακριά σου. Μας συγχωρείτε που ήταν αυτό. Δεν πειράζει. Όχι, δεν είναι καουμπόι που με βλέπουνε. Και να σας πω καλά, θα την κάνει και μάγες εκεί μου στην κατρέφη. Εσύ, πώς ξέρετε αν είναι το σαβί τραγουδιστό. Άντε σκατόκερα, με την καλή την έννοια. Ναι, αυτός μένει στο τρίτο όροφο της οικοδομής. Αν από ό,τι άκουσε κανείς ότι τσακίστηκε, κάτι έπαθε και είναι στην συμφωνία. Πέθανε! Μήπως ξέρετε ότι έχετε γίνεται στο σπίτι. Πρέπει να παραδέσω το φέρετρο. Τι να σας πω, ο γιος του έρχεται το βράδυ, οπότε καλύτερα θέλετε να το πάτε εκείνο το φέρετρο στο νοσοκομείο. Μα από εκεί έρχομαι. Αλλά επειδή το πήρα και ένα στο στόμα. Δεν ξέρετε να βρίσκετε τώρα. Αφήσου το στο διάδρομο, εκεί, στις κάτω. Ναι. Άρα στο πούμε, τι γίνεται αυτό. Όλα δεν το παίρνω έτσι μέσα στη μέση και το παίρνω που παίρνω. Και έπειτα και τα παιδιά. Αυτά τα παίρνω μέσα και να πείτε στις ιδέες που κάνουν ικανό. Δεν γίνεται αυτό. Άλλωστε πρέπει να πάρω και που τα παρέλυσα. Τι να σας κάνω. Είμαστε ειλικρινά, αλλά δεν μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Σας έχω εμπιστοσύνη. Δεν εννοώ. Ναι, περισσότερο να σας το πω. Εγώ εδώ μένω. Αυτό είναι ευχάριστο. Θα πάρουμε το φέρετρο, θα το πάμε στο διαμέρισμα σας και όταν έχετε κάνει το διαμέρισμα στο λόγο μας, φέρετε το Διαμέρισμα, μακριά από το διαμέρισμα. Αν δεν είναι πολύ χώρο, και αν παρακολουθήσουμε πως είναι κάπως μακάβρε θέμα, εσείς πρέπει και εσάς να μην είναι. Δεν θα αρκέσει, τώρα δεν συνήθεια είναι. Σωστά. Και η ζωή μια συνήθεια είναι. Είμαστε, έχουμε κλειστεί και εμείς έξω από το σπίτι και δεν μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Κρίμα, θα πρέπει να πάρετε το φέρετρο μαζί σας. Όχι, όχι, δεν χρειάζεται. Θα το αποκρίσουμε. Θα το πάμε στο σπίτι μου που είναι Δεν απέναντι. άκουγες, παιδάκι. Θα το πάμε εκεί πέρα. Αν δεν το θέλετε. Μα φυσικά και να σε πιστεύουμε. Δεν ξέρω πώς θα σας ευχαριστήσω. Δεν χρειάζεται να το θέλετε. Μόνο πολύ να σας κάνει Να ακούσω. Βλέπετε αυτά τα σακιά έχουν ένα. Το περιεχόμενο είναι λίγο ευαίσθητο. Θα τα βάλουμε μέσα στο φέρετρο. Έχει καπάκι το φέρετρο, δεν έχει. Μα φυσικά και έχει καπάκι. Είναι ένα φέρετρο γάμα κατηγορία βέβαια, αλλά καπάκι κάνουμε και σε αυτά τα πλάτα φέρετρα. Δεν είσαι λόγος. Και έχω φανταστεί να το θάψω. Πάω να ξεφορτώσει το φέρετρο. Μα τεράστιος, παιδάκι. Τώρα να δούμε αν είναι κάποιος να πατήσει τις δουλειές μας. Πες έτσι, τρόμαξε και εγώ, είπα και τι άμα θα πω. Καλά, πρέπει να απολύσω πως η ιδέα σου ήταν καταπληκτική. Σου βγάζω το καπέλο. Εσείς το να το φέρετε, δεν να βοηθήσετε. Έλα πάμε. Ελάτε από εδώ.
και την ευχαριστήσουμε για το φως. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι είναι λίγο νυχτή. Πέστε και με τα θαύματα να δεις που θα καταλήξουμε. Α, το Θεό, αυτό το ήξερα. Τι το κάνουμε τώρα, για πες. Θα μου μπει σε μια συνεχή ταινία. Θα το πάρω στην πλάτη. Μα αυτές τις ταινίες σου με έχεις κάσει. Σταμάτα, μωρέ. Ω, Παναγιά μας, ήχος είναι. Ω, Παναγιά. Ω, τι έκανες.
Έλα, πες μου εσύ μπρος. Εγώ δεν θα κάνω. Εγώ θα το πω πιο πολύ.
συμβαίνει εδώ? Όλα καλά, εσύ. Είναι όλα αυτά τα πράγματα στο τραπέζι. Πού τα βρήκατε? Από πού παίρνεις τα ψώνια? Έλα, πέρσι, Τζοβάνι. Στο σούπερ μάρκετ. Τι έγινες? Σήμερα στο σούπερ μάρκετ. Να δεις από συναράκι από εδώ, το πιέτω. Το θυμάσαι, το θυμάμαι. Σφαλάκια. Δηλαδή τα κλέψε. Ισοτιμής. Τα κλέψε. Ισοτιμής. Μισοτιμής και τα κλέψε. Άκουσες και ισοτιμής. Άμα πάτε στο αυτό. Θα τρελαθώ. Είστε εκεί, να σου πω και κάτι άλλο. Πριν τρελαθείς, θα τρελαθείς το πρωί. Τι άλλο μένει να δω σήμερα? Και το μωρό, ψάχνει πολύ. Τζοβάνι, έτσι. Να μάθεις, δεν είναι νερό, θα έρθει κάτω. Δεν είμαστε πίσω. Θα σε περάσω, βρε! Θα σε παραγωνίσω! Άσε με! Άσε με! Θα σε σκοτώσω, βρε! Θα σε σκοτώσω! Έχουμε και υπομένα του! Λοιπόν, φέρνει, τα κανόνισα όλα. Άντε να λέτε, άντε και πάλι. Πες το τι θέλεις. Άσε με κι εσύ. Το τίμιο όνομά σου. Ναι, θα λίγο αέρα. Θα μου πεις κάτι. Θα της πεις Έχει δίκιο. Ο θυμός μου δεν έγκασε. Για το κόμμα μου είναι. Αύριο στις πρώτες εφημερίδες θα γράφουν ότι είμαστε οι αφουγκούτα προβοκάτορες, οι άτομοι στους δρόμους. Τζοβάνι, εσύ μιλάς έτσι. Εσύ πάντα ήσουν αφελή, Τζοβάνι. Άκουσες αυτούς τους ηλίθιους προβοκάτορες της παρασύλης. Όχι. Αυτή ήταν πάντα η άποψή μου. Αλλά τώρα έφτασε το μαχαίρι στο λαιμό. Σταμάτα, δεν μπορώ να σ' ακούω άλλο. Όχι, πραγματικά. Και εγώ έχω κλέψει. Μαζί με τον Λουίτζι. Ναι, αλλά κλέψαμε πρώτον τίποτα θα παίρνει επίγνωμα και μέσα στην δεσμεύση. Όχι. Αυτή ήταν η τελευταία σταγόνα που σκύλει στο ποτήρι. Τη σαυρό ολόκληρο κλέψαμε. Σκαριά με ζάχαρη. Περίμενε. Να πάρω το πατόβρε του και να πάμε στην αποθήκη. Παναγία! Ποιο! Τι βλέπετε! Σε ευχαριστώ, κύριε Πλεμίγα. Έχει το μαμά! Έχετε μαμά μας. Έδειξε να το βρω αυτό. Έχετε σποροφύλακα. Εσύ, για αυτό δεν σε ενδιαφέρον ρεφτάκι. Ξέρω κάποια τέτοια. Γεια. Τι γίνεται έξω. Τι γίνεται έτσι? Είναι έξω. Λες είναι υπερβολή από μένα. Πάρτε τη μαλλιά έφερε. Πώς τραυματίστηκε ένας. Δεν είναι εκείνο τον άντρα. Θέλει να τον νύσει. Δείτε και εκείνα τα παιδιά. Πετάνε πέτρες πάνω στο κερατί. Παιδιά, η αστυνομία μου χωρεί. Οι γυναίκες εδώ θα τραυματάζουν τα φορτηγά. Κερδίσαμε. Γιατί αυτός είναι ο καινούργιος τρόπος που πρέπει να διαχειριστούμε τα πράγματα. Αυτή είναι η νέα πραγματικότητα. Αυτό είναι που τους καίει. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να έχουμε ένα καλύτερο άνθρωπο. Μπορεί με λιγότερους τηλεσκόπους, με λιγότερους καταστερές βιτρίνες, αλλά σίγουρα με λιγότερους απατεώνες και λιγότερους κλέφτες. Αλλά τους πραγματικούς απατεώνες. Αυτούς τους μισάνθρωπους με τις κοντρές κοιλιές. Κι ίσως έτσι να έχουμε δικαιοσύνη. Και εμείς που βάζουμε πάντα το φίδι από την τρύπα για τους άλλους, να έχουμε λίγο χρόνο για τον εαυτό μας. Να χτίζουμε σπίτια που να ανήκουν σε εμάς. Να ζούμε μια ζωή που θα είναι δική μας. Να ζούμε σαν ολοκληρωμένοι άνθρωποι, τέλος πάντων. Σαν άνθρωποι. Σαν άνθρωποι. Η
περάσεις, να έχεις πάθει μέσα σαν γιορτή. Η επιθυμία σου να παίξεις και να γιορτάσεις. Και επιτέλους να κάνεις μια δουλειά που να σε ευχαριστεί. Σαν άνθρωποι. Και όχι σαν ζώα που ζουν και υπάρχουν χωρίς χαρά και φαντασία. Μόνο έτσι μπορεί να δει κανείς πως υπάρχει ακόμα ένας ουρανός. Τα λουλούδια που αφήσουν την άνοιξη και τα κορίτσια που γελούν και τραγουδούν. Και όταν μια μέρα πεθάνεις, δεν θα πεθάνεις σαν γέρος, πεταμένος στη στημένη λεμονόπουλα. Αλλά σαν άνθρωπος που με φαντασία ελεύθερος και ευχαριστημένος μαζί με τους άλλους ανθρώπους. Σαν άνθρωπος. Σαν άνθρωπος. Ελεύθερος.